δήλωση διαμαρτυρίας για την πανεπιστημιακή αστυνομία. Χθες βρέθηκε στην Πανεπιστημιούπολη όπου είχαμε αυτά τα επεισόδια. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας και εσάς και στους ακροατές σας. Να σας διορθώσω λίγο. Δεν είμαστε στο Υπουργείο Παιδείας. Βρισκόμαστε και σήμερα έξω από την πύλη του ΕΚΠΑ, Νοδό Ούλοφ Πάλμε, η φοιτητική σύλλογη του ΕΚΠΑ, όπως αντίστοιχα και η φοιτητική σύλλογη του ΕΜΠ. Βρισκόμαστε στις πύλες Κοκκινοπούλου σε μια συνέχεια και της προηγούμενης χθεσινής μας κινητοποίησης. Σας ευχαριστώ πολύ για τη διόρθωση. Μ' ακούτε? Εννοείται, εννοείται. Ωραία. Λοιπόν, καταρχάς χθες είχαμε επεισόδια. Έτσι δεν είναι? Σημειώθηκαν, ναι. Ναι. Υπάρχει μια αντίδραση από ένα μεγάλο κομμάτι των φοιτητών, από καθηγητές της πανεπιστημιακής κοινότητας για τον θεσμό της πανεπιστημιακής αστυνομίας. Υπάρχουν όμως και κάποιοι άλλοι μέσα στην πανεπιστημιακή κοινότητα που θεωρούν ότι με τις φθορές στα πανεπιστήμια το πράγμα έχει πάρει στο και την ανομία όπως την χαρακτηρίζουν που επικρατεί στους χώρους έχει φτάσει στο αμήν, οπότε ίσως δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Πείτε μας γιατί, τι λέτε και γιατί αντιδράτε επί της ουσίας στο μέτρο αυτό της πανεπιστημιακής αστυνομίας. Μάλιστα, αρχικά νομίζω ότι αξίζει να σημειώσουμε το εξής. Χτες για τις περισσότερες σχολές ήταν η πρώτη μέρα της εξεταστικής περίοδου του Σεπτεμβρίου και την ίδια στιγμή που και σε μια περίοδο γενικότερα που οι οικογένειές μας στενάζουν από την ακρίβεια, που χιλιάδες φοιτητές και φοιτήτριες είμαστε αντιμέτωποι με την έλλειψη εστιών, με τα νίκια, με ένα πρώτο έτος που βιώνει αυτές τις αγωνίες, η κυβέρνηση επέλεξε και μάλιστα όπως πληροφορηθήκαμε και επικοινωνία που είχαμε και με τον Πρίτανη του ΕΚΠΑ, χωρίς καμία αφορμή, να παρουσιάσει την πανεπιστημιακή αστυνομία στις πύλες των ιδρυμάτων και συγκεκριμένα στην πύλη του ΕΚΠΑ, την ίδια στιγμή που οι φοιτητές μέσα από τους φοιτητικούς συλλόγους είχαμε κάνει ξεκάθαρο ποια είναι τα ζητήματα που αυτή τη στιγμή έχουμε ανάγκη να λυθούν και ποιες είναι οι προτεραιότητες που εμείς θέτουμε. Άρα λοιπόν αυτό είναι και το πλαίσιο της χθεσινής εμφάνισης της αστυνομίας. Τώρα, εδώ και πολύ καιρό και όλο το προηγούμενο διάστημα έχουμε κάνει ξεκάθαρο οι φοιτητές, οι φοιτητικοί σύλλογοι είναι ένας αγώνας που στο πλευρό του στάθηκαν οι εργαζόμενοι, οι διοικητικοί υπάλληλοι των πανεπιστημίων, αρκετοί καθηγητές μας, ενάντια στην πανεπιστημιακή αστυνομία, γιατί φάνηκε καλά και αν θέλετε όχι μόνο χτες, αλλά και όλο το προηγούμενο διάστημα με το οργανωμένο σχέδιο έντασης καταστολής και στο ΑΠΙΘΙΤΑ, ότι ο πραγματικός στόχος δεν είναι η προστασία των φοιτητών, η προστασία των ενδρυμάτων, αλλά είναι η καταστολή, η ένταση της τρομοκράτησης, γιατί εν τέλει φάνηκε ότι αυτό που πραγματικά τους φοβίζει είναι όταν οι φοιτητές οργανώνονται, όταν οι φοιτητικοί σύλλογοι μπαίνουν μπροστά για τη διεκδίκηση των αναγκών μας. Ναι. Άρα λοιπόν η πανεπιστημιακή αστυνομία ήθελε να εξυπηρετήσει αυτό. Mm-hmm. Το πώς εξασφαλίσει σκυμμένα κεφάλια μέσα στα πανεπιστήμια για να μην αντιδρούμε στην πολιτική αυτής της κυβέρνησης αλλά και των προηγούμενων που συνολικά έτσι χτίζεται, που τσακίζει σπουδές, δικαιώματα, στη μόρφωση, στην εργασία. Άρα λοιπόν δεν θα έρθει να προστατεύσει ούτε να λύσει τέτοια ζητήματα. Η ναι. κυβέρνηση εξάλλου ξέρει πολύ καλά και τι μέτρα ζητάμε εμείς οι φοιτητές και πώς μπορεί να τα υλοποιήσει. Είναι λοιπόν επιλογή. Ναι. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα επιχείρημα στην κυβέρνηση ότι κάπως πρέπει να προστατευτούν από ένα καθεστώς ανομίας όπως το χαρακτηρίζει τα πανεπιστημιακά δημόσια ιδρύματα. Σε αυτό τι λέτε? Κοιτάξτε να δείτε. Είπατε ότι είναι μια πρόφαση, ας πούμε, ναι, ναι, ναι. αυτό που χρησιμοποιεί, αλλά ταυτόχρονα είναι γεγονός ότι υπάρχουν διάφορα σκηνικά και, που σημειώνονται κατά καιρούς. Αν όχι σε όλα τα πανεπιστήμια της χώρας, αλλά σε συγκεκριμένα πανεπιστημιακά ιδρύματα, το βλέπουμε. Τι λέτε? Αρχικά θα μπορούσε η κυβέρνηση, αν όντως την ένοιαζε αυτό, να έχει προσλάβει με όλα τα αναγκαία έτσι, εργασιακά δικαιώματα προσωπικού φύλαξη, συντήρηση των υποδομών, mm-hmm. των ιδρυμάτων. Θα μπορούσε, για παράδειγμα, στην Πανεπιστημιούπολη του ΕΚΠΑ να φτιάξει το φωτισμό. Χθες το βράδυ που βρισκόμασταν και όλα έξω από τις πύλες, δεν ανάβαν οι λάμπες, για να λύσει τέτοια ζητήματα. Από εκεί και πέρα, η όποια συζήτηση περί ανομίας έχει στόχο το να συκοφαντήσει τους αγώνες των φοιτητών. Ναι. Mm-hmm.
Λοιπόν, άρα λοιπόν για όλα αυτά που δεν λέω, είναι και υπαρκτά ορισμένα περιστατικά. Ναι, γιατί εντάξει, κατά καιρούς και εδώ και αρκετά χρόνια βλέπουμε διάφορες σκηνές που νομίζω ότι κανένας από εμάς δεν τις θέλει. Δεν φάνηκε ότι ήρθε η Πανεπιστημιακή Αστυνομία για να τα λύσει. Ναι. Καταλαβαίνετε, αυτό θέλω να πω. Θεωρείτε ότι με μία φύλαξη, ας πούμε, με πρόσληψη ενός προσωπικού, προφανώς με μία ιδιωτική εταιρεία, ούτως ή άλλως ιδιωτικές εταιρείες φύλαξης δραστηριοποιούνται στα ελληνικά πανεπιστήμια. Έτσι δεν είναι? Ναι, μιλάμε για προσωπικό φύλαξη συντήρηση των ιδρυμάτων με όλα τα απαραίτητα εργασιακά δικαιώματα. Το ζήτημα ποιο είναι? Ότι δεν θέλουμε από τη μία την Πανεπιστημιακή Αστυνομία και από την άλλη τους σεκιουριτάδες. Μιλάμε για το προσωπικό αυτό που θα έχει στην ευθύνη του και τις υποδομές. Ναι. Λοιπόν, άρα σε αυτό έχουμε καλύψει, έχουμε δώσει απάντηση σε αυτή τη σύλλογη. Το θέμα είναι ότι από τη στιγμή που ψηφίστηκε αυτό το νομοσχέδιο, φάνηκε ποιος είναι ο ρόλος όχι μόνο της Πανεπιστημιακής Αστυνομίας, συνολικά των δυνάμεων καταστολής απέναντι σε φοιτητές, απέναντι σε εργαζόμενους που ήταν εκεί, μόνο όποτε σηκώθηκε κεφάλι. Ναι. Να σας ρωτήσω και με αυτό να κλείσουμε, παρακαλώ. Αυτές ναι. απόψεις που, επειδή είστε και πρόεδρος του Φοιτητικού Συλλόγου Φιλοσοφικής Αθηνών και όπως όλοι ως άνθρωποι και ως υποκείμενα, διακατεχόμαστε από μια ιδεολογική φόρτιση και προφανώς πολλές φορές οι θέσεις μας και οι απόψεις μας σχετίζονται και με την αντίληψη, την ιδεολογία που έχουμε στο μυαλό μας. Ήθελα να σας ρωτήσω αν αυτές οι απόψεις που λέτε απηχούν στο σύνολο της φοιτητικής κοινότητας και αν όχι, τι απαντάτε σε αυτούς τους φοιτητές που διαφωνούν? Κοιτάξτε να δείτε, αρχικά από την περίοδο ήδη που το νομοσχέδιο Κεραμέως Χρυσοχοΐδη ήταν προς συζήτηση και μάλιστα με κλειστές σχολές, ακριβώς για να αποφύγει η κυβέρνηση μέσα στην πανδημία την πραγματική συζήτηση των φοιτητών μέσα από τους συλλόγους τους, τα μεγαλειώδη συλλαλητήρια που κάναμε όχι μόνο στην Αθήνα, αλλά και στις υπόλοιπες πόλεις, είναι μια πρώτη απάντηση και απόδειξη μάλλον για το πώς τελικά καταφέραμε το σύνολο σχεδόν της πανεπιστημιακής κοινότητας των φοιτητών να έχει απορρίψει αυτό το νομοσχέδιο και να το έχει απορρίψει και ως κάτι μη θετικό τελικά. Άρα λοιπόν αυτό εκφράστηκε στο ότι ήμασταν εκεί τις προηγούμενες φορές που η Πανεπιστημιακή Αστυνομία προσπάθησε να μπει μέσα στις σχολές και την εμποδίσαμε. Εκφράστηκε και το Μάιο στις φοιτητικές εκλογές, αν Μάλιστα. θέλετε, και στο ελπιδοφόρο αποτέλεσμα σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Αλλά αντίστοιχα. Οπότε οι απόψεις αυτές λέτε ότι τώρα εκφράστηκαν και από το αποτέλεσμα των εκλογών που είχαμε στα πανεπιστήμια. Και με τις παρατάξεις που και αυτές, ναι. Επέλεξε. Μάλιστα, παρακαλώ ολοκληρώστε να το κλείσουμε. Όχι, εκεί ήθελα να καταλήξω λοιπόν. Ωραία. Ότι και η μαζική κινητοποίηση εχθές και τα ανακλαστικά που δείξαμε φοιτητές, ότι από σήμερα βρισκόμαστε στις πύλες των ιδρυμάτων μας και 12 η ώρα θα πάμε σε κινητοποίηση του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Α, στις 12 θα πάτε. Συγκέντρωση λοιπόν έξω από, έξω από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη στις 12, να πούμε και τα χρηστικά εμείς από. Εννοείται, ναι. Ναι. Και σήμερα βρίσκεστε ήδη από το πρωί στην Πανεπιστημιούπολη. Πολυτεχνιούπολη αντίστοιχα. Και στην Πολυτεχνιούπολη αντίστοιχα. Κυρία Χρύσα Λεμπέση, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την συνομιλία. Σας εύχομαι καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.